Είναι η περίπτωση ενός πολύτεκνου εκπαιδευτικού, πατέρα 7 παιδιών, ο οποίος έφτασε στο σημείο να στείλει επιστολή στον Πρωθυπουργό, καταγγέλλοντας ότι αναγκάζεται ο ίδιος και η σύζυγός του, είναι εκπαιδευτικοί, κάνουν και δεύτερη δουλειά, αναγκάζεται με βάση τα εισοδήματά του να πληρώνει μεγαλύτερο φόρο από αυτό που βλέπει στις εφημερίδες να πληρώνουν βιοτεχνίες, ελεύθεροι επαγγελματίες, έμποροι, ακόμα και βιομηχανίες. Να δούμε το ρεπορτάζ του Πάνου του Μάση. Ο Μανώλης Χρυσόγελος, που βλέπετε να χαμογελά ευτυχισμένος ανάμεσα στα 7 παιδιά του, δεν δίστασε να στείλει επιστολή διαμαρτυρίας στον ίδιο τον Πρωθυπουργό, όταν διαπίστωσε ότι, αν και πολύτεκνος, με συνολικό δηλωμένο οικογενειακό εισόδημα 61.000 ευρώ, υποχρεώνεται να πληρώσει την εφορία περίπου το 10% των εσόδων του. Αυτά που ακούμε για τους μεγαλογιατρούς, δικηγόρους κλπ. Που δηλώνουν μέσο εισόδημα 4 με 5.000 ευρώ είναι να γελάει κανένας. Υπάρχουν κάποια κορόιδα ακόμα μισθωτοί που είναι δυστυχώς ειλικρινοί φορολογούμενοι. Αυτούς η πολιτεία μας δυστυχώς τους τιμωρεί. Γι' αυτό αναγκαζόμεθα να κάνουμε 2 και 3 δουλειές και δυστυχώς για να πληρώνουμε την εφορία. Θεωρεί εμπεγμό τη φορολογική πολιτική της κυβέρνησης απέναντι στους πολύτεκνους, ενώ, όπως αναγράφηκε στην επιστολή του, αυτή η φορολογία, σε συνδυασμό με τους έμεσους φόρους, όπως ο φόρος προσθέμενης αξίας, σημαίνει οικονομική αφέμαξη για αυτούς. Για παραλογισμό μιλάει και ο Γιώργος Προκοπίου, πατέρας 8 ανήλικων παιδιών. Το ποσό που καλείται να πληρώσει στην εφορία θα λείψει από τον οικογενειακό προϋπολογισμό. Αυτά τα 7-8.000 ευρώ είναι ένα πολύ σημαντικό ποσό σε ετήσια βάση που μπορεί να αξιοποιηθεί για την άμεση βελτίωση της καθημερινότητας της οικογένειας. Και κυρίως των παιδιών, έτσι, γιατί για τα παιδιά μιλάμε. Πλέον οι πολύτεκνοι γονείς ζουν και δουλεύουν και εργάζονται για τα παιδιά τους. Σύμφωνα με τον νόμο που ισχύει, το αφορολόγητο ποσό για κάθε επιπλέον παιδί μετά το τρίτο είναι μόλις 1.000 ευρώ. Κάτι που οι πολύτεκνοι θεωρούν παράλογο και ζητούν να αλλάξει. Δυστυχώς, μία κοροϊδία της κυβερνήσεως που θεωρεί δυστυχώς το 4ο παιδί τεκμήριο για περαιτέρω φορολόγηση. Χαρακτηριστικό της ανισότητας στη φορολόγηση των πολύτεκνων έναντι των άλλων μισθωτών είναι το παράδειγμα που δίνει ο Γιώργος Προκοπίου με τη σύγκριση μιας τετραμελούς οικογένειας με μια δεκαμελή σαν τη δική του, έχοντας και οι δύο τα ίδια εισοδήματα. Στο τέλος, αυτό που απομένει το κατακεφαλήν εισόδημα είναι λιγότερο από το μισό σε σχέση με το κατακεφαλήν εισόδημα της τετραμελούς οικογένειας. Αν κάναμε ένα λευκό διαζύγιο με τη σύζυγό μου, είναι σίγουρο ότι η φορολογική μεταχείριση των δύο μονογονεϊκών πολύτεκνων οικογενειών θα ήταν πολύ καλύτερη, θα είχαμε μεγαλύτερο κέρδος δηλαδή, από τώρα που είμαστε σε μια ενωμένη οικογένεια με 8 παιδιά. Είπε ο άνθρωπος δηλαδή που έχει 8 παιδιά ότι αν χώριζε με τη σύζυγό του και έκανε μια δήλωση εκείνος και μια η σύζυγός του, θα πλήρωνε το μισό φόρο. Και νομίζω ότι χρειάζεται εστάλη επιστολή στον Πρωθυπουργό, χρειάζεται απάντηση σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί πρέπει να τιμά η πολιτεία τους ανθρώπους που έχουν 7 και 8 παιδιά και κάνουν πάρα πολλές θυσίες για να τα μεγαλώσουν. Και οικονομικές και κάθε είδους θυσίες. Πάμε τώρα στο μέτωπο της παιδείας, καθώς, κυρίες και κύριοι,